tajabon, dañuy tajabon. Tajabon, dañuy tajabon. Oh mami Zena, oh mami Ta, oh mami Zena, oh mami Ta. Si akana get fabuloni financiala, soja ye, soja ye Gambia. Si akana get fabuloni financiala, soja ye, soja you know Gambia. Back to you, si jaja la yo. Αυτό είναι το σκουπιδιάρικο. Έρχεται στα σπίτια και ο κόσμος βγάζει έξω τα σκουπίδια του. Θα σου ζάρει το άλογο. Αυτό είναι το νησάκι Île de Yoff. Δηλαδή είναι μπροστά στη συνοικία Yoff του Ντακάρ, η οποία είναι μουσουλμανική και είναι αυτόνομη. Έχει τους δικούς της κανονισμούς, όπως για παράδειγμα δεν επιτρέπεται το κάπνισμα. Και γενικότερα πρέπει να είμαστε ντυμένοι με μακριά ρούχα. Αυτό είναι το σπίτι του Wilson, του
του νεαρού Νιγηριανού που μας φιλοξενούσε στα φτωχικά προάστια του Ντακάρ. sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi koo gëj a gis nang ko xaar tàngaay bi bu tàmbalee ñëpp a ngi ci tali bi bu bëccëgee ñu féexlu ci géej gi bu guddi gi ñu làng ci jardin bi sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi bu sedd bee ñëpp lëlu ci kër yi ñi di waxtaan waxi mbëggeel ci néeg yi yàkkamti nañ guddi ba dem fa tuuti mbàjj mu gis ñu jàkkaarloo télé bi Αυτό εδώ είναι το ψαροχώρι του Καγιάρ, βόρεια από τον Ντακάρ. Βλέπετε εδώ πόσες βάρκες έχει. Αυτές τις χαρακτηριστικές ξύλινες πυρόχες της Σενεγάλης. Είναι αμέτρητες. Πήραμε αυτό το μικρό καραβάκι από το Ντακάρ για να πάμε σε ένα γειτονικό νησάκι, στο Γκορέ. Εδώ βλέπουμε το λιμάνι του Ντακάρ, από όπου ξεκινήσαμε, και κάνουμε μια μικρή 20 λεπτή διαδρομή για να φτάσουμε σε αυτό εδώ το νησάκι, το Γκορέ, που ήταν ο τελευταίος σταθμός για πολλούς σκλάβους που άφηναν την Αφρική για να πάνε σε νέους τόπους που δεν γνώριζαν, στην Αμερική συνήθως. Οπότε θα πάμε να επισκεφτούμε αυτά τα ιστορικά μέρη που έχουν να μας διδάξουν πολλά για τη σκλαβιά που δυστυχώς μέχρι τις μέρες μας συνεχίζεται.
σε αρκετές χώρες της Αφρικής και όχι μόνο. Αυτό εδώ το νησάκι έβλεπαν για τελευταία φορά οι σκλάβοι που έφευγαν στην Αμερική και από εδώ τους έβαζαν στα καράβια και δεν ξανάβλεπαν τους τόπους τους. Εδώ στο λεγόμενο σπίτι των σκλάβων, σε αυτά εδώ τα σκοτεινά κελιά, τους φυλάκιζαν μέχρι να έρθει η ώρα που θα τους φόρτωναν στα καράβια. Επάνω ήταν που έμεναν οι Ευρωπαίοι, εδώ έμεναν οι δουλέμποροι, ενώ κάτω ήταν οι σκλάβοι. Οι Γάλλοι δουλέμποροι βέβαια είχαν τις πολυτέλειές τους, έμεναν σε αυτό τον ωραίο χώρο με θέα στον Ατλαντικό και απολάμβαναν τη ζωή τους όσο οι σκλάβοι ήταν φυλακισμένοι στα κελιά κάτω. Το Φαντιούτ είναι ένα μικρό νησάκι απέναντι από το Τζοάλ και βρίσκεται στο δέλτα των ποταμών Σινέ και Σάλουμ. Εδώ οι κάτοικοι χριστιανοί και μουσουλμάνοι περνούν όλη τους τη ζωή δίπλα-δίπλα. Αλλά σε αυτό εδώ το νεκροταφείο βλέπουμε ότι ακόμη και μετά το θάνατό τους παραμένουν δίπλα-δίπλα. Εδώ βλέπουμε τους μουσουλμανικούς τάφους και δίπλα τους χριστιανικούς. Προκειμένου να κυκλώσουμε την Γκάμπια και να φτάσουμε στο Ζιγκεντσόρ, στα νότια της Σενεγάλης, έπρεπε να καλύψουμε 900 χιλιόμετρα σε δρόμους που κατά ένα μεγάλο μέρος ήταν γεμάτο λακκούβες, όπως βλέπετε. Μας πήρε τελικά 3 μέρες για αυτή τη διαδρομή.
Ήρθαμε εδώ σε ένα κομμωτήριο τοπικό της Σενεγάλης, γιατί η Χριστίνα έβλεπε τις Σενεγαλέζες και τις ζήλευε, ήθελε να κάνει πλεξουδάκια. Κοιτάξτε εδώ πώς μεταμορφώνεται. Βασικά είμαι πολύ κοκέτα και δεν μπορώ χωρίς κομμωτήριο, γι' αυτό ήθελα να έρθω στο κομμωτήριο. Έχει κάτσει μια μισή ώρα στο κομμωτήριο, δεν το έχει ξανακάνει αυτό ποτέ στη ζωή της. Φτιάχνουν τις πλεξούδες μικρές, μία-μία, είναι πολύ χρονοβόρα διαδικασία, και ύστερα ράβουν την άκρη με κλωστή για να μην λυθούν οι πλεξούδες. Εδώ η Χριστίνα βοηθάει στο μαγείρεμα. Στη Σενεγάλη χρησιμοποιούν αυτά τα τεράστια ξύλινα γουδιά. Και εδώ αλέθη βλέπουμε πιπεριά, κρεμμύδι, σκόρδο και μάλλον και τα καρότα και... Όχι, και πιπέρι. Πιπέρι, αλλά βλέπω ότι ετοιμάζονται καρότα και γογγίλι για να μπουν μέσα. Η γυναίκα του οικοδεσπότη μας που μας φιλοξενεί ετοιμάζει εδώ, ξεπλένει τα λαχανικά και μαγειρεύουν μαζί με τη Χριστίνα. Με τρομερή επιτυχία θα έλεγα. Ειδικά τώρα που έχω και το καινούριο μαλλί. Το φαγητό ετοιμάζεται. Αυτή η πράσινη σάλτσα είναι από ένα φρούτο της περιοχής που το βράζουνε και ύστερα έτσι σαν σάλτσα το βάζουν πάνω στο φαγητό. Το ρύζι με το ψάρι. ngir bu ëllëgee ñu mën laa seetal fu ne nga nekk fa mu ne nga dugg ca bëgg naa nga dal mën daje del Και εκεί που ήμουνα έτοιμη να πλατσουρίσω στον Ατλαντικό και να αράξω κάτω από ένα κοκοφίνικα στο Cap Skirring στη Σενεγάλη, τζίφος. Πάθαμε λάστιχο. Είναι γκαντρινιά ρε γαμώτο, δηλαδή να βλέπεις την παραλία και να μην μπορείς να φτάσεις, είναι δυνατόν? Και πηγαίναμε τόσο ωραία στην άμμο, μάλλον επειδή είχαμε flat λάστιχο, γι' αυτό. Δεύτερη φορά μέσα σε 15 μέρες. Καλά, η heavy duty σαμπρέλα είναι για τα μπάζα μου φαίνεται. Έχει κάνει 525 τσακίσματα και κάποιο από αυτά τρυπάει κάθε φορά. Εδώ βλέπουμε την ασθενή κάτω από το δέντρο. Το δέντρο δεν είναι baobab. Να, δείτε και μόνοι σας. Είναι κοκοφίνικας. Έχει πάρει τη θέση που θα έπρεπε να έχω εγώ κάτω από το κοκοφίνικα, ο Μπαομπάμπης. Και προχωράμε προς το χειρουργείο. Εδώ ο γιατρός Παύλα Ηλίας, Παύλα Mad Nomad, επί το έργο, αλλάζει σαμπρέλα. Γιατρέ, μια δήλωση για το κοινό. Αλλάζουμε τη σαμπρέλα και
να δούμε πόσο θα μας κρατήσει για αυτή. Αυτή θα μας κρατήσει γιατί δεν είναι heavy duty. Είναι μια απλή, ταπεινή λαϊκή σαμπρέλα, έτσι όπως αρμόζει στην Αφρική. Ο ασθενής είναι ξεκυλιασμένος, καλωδιωμένος. Παράπονο βέβαια δεν πρέπει να έχει γιατί το τοπίο είναι εξωτικό και τουλάχιστον έχουμε ίσκιο. Κάτι είναι και αυτό. Και όχι από ό,τι και ό,τι, από κοκοφίνικα, μην ξεχνιόμαστε. Αυτή είναι μια ατελείωτη παραλία του Ατλαντικού δίπλα στο χωριό Ντιέμπερινγκ που βρίσκεται κοντά στο Καπ Σκίρινγκ και σήμερα 11 Δεκεμβρίου του 2013 κάναμε το πρώτο μας μπανάκι σε θάλασσα κατά τη διάρκεια του Mad About Africa. Πίσω από αυτά τα δέντρα βρήκαμε κάποιο πανέμορφο μέρος για να κατασκηνώσουμε και έτσι θα μείνουμε εδώ για 2 ολόκληρες μέρες να χαρούμε το τοπίο. Στην παραλία πετύχαμε μια τεράστια σάβρα που πήρε τα καλύτερα από ένα μεγάλο ψάρι που ξέβρασε το κύμα και άφησε τα κοφάγια για τα όρνια. Wala sakti ba Fukunay feke Tamaleen di dede Wax ni mu ma neexi Ma bëgg leen Damay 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 Delu gune Mel ni Du ma màgg Damay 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 Delu gune Mel ni Du ma màgg. Ωραία η φύση, δεν λέω, αλλά έχει και τα κακά της. Όλο το βράδυ μάλλον κάνανε επιδρομή μυρμήγκια στο αντίσκηνο και στο λάπτοπ. Βλέπουμε εδώ τον ταλέπορο Ηλία να προσπαθεί να βγάλει τα μυρμήγκια μέσα από το λάπτοπ. Πράγμα καθόλου εύκολο, όπως όλοι καταλαβαίνουμε. Πού θα πάει θα τα βγάλει. Ένα-ένα. Θα τα ψάξω ένα-ένα. Παρ' όλα αυτά είχαμε βρει ένα φοβερό μέρος για κατασκήνωση. Φανταστείτε ότι κατασκηνώσαμε για δεύτερη συνεχόμενη νύχτα στο ίδιο μέρος. Απίστευτο για τα δικά μας δεδομένα. Αυτό πάει για χρησικτησία. Το παίρνουμε. Στη Δυτική Αφρική οι άντρες ξετρελαίνονται για το ποδόσφαιρο. Σε κάθε αλάνα στείλουν παιχνίδι. Η ομάδα της γειτονιάς κέρδισε το πρωτάθλημα της πόλης, οπότε οι οπαδοί της πανηγυρίζουν. Τις τελευταίες μέρες μας στη Σενεγάλη
Προσβληθήκαμε κι εγώ και η Χριστίνα από ελονοσία. Δεν είναι κάποια σοβαρή μορφή, ευτυχώς. Εγώ για 3 νύχτες δεν μπόρεσα να κοιμηθώ γιατί ένιωθα πόνο στα πόδια και ανέπτυξα ελαφρύ πυρετό. Ώσπου περιμέναμε τη Δευτέρα να ανοίξουν τα ιατρεία, πήγαμε σε ένα καλό γιατρό. Ευτυχώς είχαμε ακυρώσει το ταξίδι μας στη Γουινέα Μπισάου, γιατί εκεί πέρα δεν υπάρχουν ιατρικές εγκαταστάσεις επαρκής. Και εδώ πέρα στο Ζιγκινσόρ της Σενεγάλης πήγαμε σε ένα καλό γιατρό που μας επιβεβαίωσε αυτό που φανταζόμασταν, ότι έχουμε ελονοσία, και μάλιστα κάποιο κουνούπι που τσίμπησε εμένα, που είχα ήδη προσβληθεί, τσίμπησε μετά και τη Χριστίνα, οπότε της μετέδωσε την ελονοσία. Την βλέπετε τώρα, είναι μέσα στη κουνουπιέρα. Πάντα κοιμόμαστε μέσα σε αυτήν εδώ την κουνουπιέρα, στο σπίτι του Αλιούν που μας φιλοξενεί. Και είμαστε και στη ξηρή περίοδο που έχει λιγότερα κουνούπια, αλλά παρόλα αυτά προσβληθήκαμε. Εντάξει, εδώ πέρα είναι τόσο συνηθισμένο που φανταστείτε πως οι ντόπιοι το παθαίνουν σχεδόν κάθε χρόνο. Όταν όμως το προλάβεις έτσι στην ελαφριά του μορφή, είναι σχεδόν σαν γρίπη. Εμείς τουλάχιστον που μπορέσαμε να πάμε στο γιατρό γρήγορα και έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε φάρμακα, καταφέραμε να την περάσουμε πολύ εύκολα την ελονοσία. Χάπια για να προφυλακτούμε από την ελονοσία δεν παίρναμε, επειδή το ταξίδι μας είναι μεγάλο και η χημειοπροφύλαξη, ειδικά όταν συνεχίζεται για χρόνια, έχει σοβαρές παρενέργειες. Γι' αυτό προτιμήσαμε να έχουμε μαζί μας τα απαραίτητα χάπια για αυτοθεραπεία, σε περίπτωση που προσβληθούμε από την ελονοσία όταν είμαστε μακριά από ιατρικές παροχές. Ευτυχώς όμως αυτή τη φορά μας έτυχε μέσα σε πόλη, οπότε πήγαμε σε γιατρό και μας ανταγογράφησε παρόμοια χάπια με αυτά που είχαμε κι εμείς για αυτοθεραπεία.